gaming βίντεο. Λοιπόν, πάμε παιδιά να δούμε τι θα γίνει ακριβώς. Όπως πάντα διαφημίσεις, περιμένετε λίγο. Α, ωραία, έχει και το επιτέλους. Λοιπόν, για να δούμε. Παίζω ξανά το ίδιο παιχνίδι. Μου αρέσει η αλήθεια να παίζω το ίδιο παιχνίδι. Είναι ωραίο. Μπορεί να μην σας αρέσει σας πολύ, αλλά εμένα μου αρέσει. Πείτε τη γνώμη σας. Αυτή τη φορά δεν έβαλα φωνή. Γιατί θέλω να ακούγομαι. Δεν μπορούμε να μου σπάσει τα νεύρα αυτό το πράγμα. Να μην ακούγεσαι. Συγγνώμη, το Σάββατο δεν ανέβασα το gaming. Αυτό θα ήταν απλά. Ρε παιδιά, δεν είχα χρόνο. Και βαριόμουν με τη ζωή μου. Γι' αυτό, παιδιά, θα ανεβάσω βίντεο gaming τώρα. Δεν πειράζει. Το Σάββατο θα ανεβάσω ένα άλλο gaming με Premier League. Μετά, άμα πάμε στους 420, θα ανεβάσω κάτι καλύτερο gaming. Θα βρω μια λύση. Λοιπόν, διαφήμιση. Θέλει 5 δευτερόλεπτα αυτή η κολοδιαφήμιση για να φύγει από εμάς. Άιντε επιτέλους. Μια ζωή διαφημίσεις σε αυτό το κινητό. Δεν μπορώ καν. Το gaming βίντεο με απασχολεί στις διαφημίσεις μόνο. Ειδικά όταν σου βγαίνουν διαφημίσεις. Τι θα γίνει με αυτές τις διαφημίσεις. 3-0, μια χαρά, εντάξει, με εμένα με βολεύει το σκορ. Κάτσε λίγο, γιατί εδώ πέρα γίνεται ο χαμός. Είμαι για παρέα να σας κάνουμε λίγο. Σήμερα ανέβασα 2 βίντεο τη φορά, γιατί μου αρέσει 2 βίντεο τη φορά. Σιγά, τι θα πάρουμε ρε παιδιά. Και άμα ανεβάζουμε και βίντεο, YouTubers είμαστε. Λοιπόν, όχι ρε φίλε, ένα γκολ φάμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, το βάζω αυτό, γιατί μετά δεν θα έχει χώρο το κινητό μου. Γιατί τελευταία ανεβάζω πολλές φωτογραφίες. Κερδίσαμε. Περιμένετε λίγο τη διαφήμιση και μετά θα πω. Λοιπόν, δεν το έχει συνεχίζω άλλο. Λοιπόν, άμα θέλετε αυτό το ωραίο gaming βίντεο, θέλω τα subs να είναι 420. Μπορούμε να στοχεύσετε. Λοιπόν, γεια σας, να έχετε καλή μέρα, να είστε αισιόδοξοι και να πατήσετε ένα καμπανάκι για να προειδοποιήσετε. Hello guys. Οπα.